Κυρίες και κύριοι, τέλος σεζόν. Προλάβετε, το πρωινό φρικασέ παρουσιάζει την έξυπνη τσίτα. Η έξυπνη τσίτα δεν είναι μια οποιαδήποτε τσίτα. Είναι μια τσίτα που έχει τελειώσει πανεπιστήμιο, το Yale. Παραγγείλτε τώρα μια έξυπνη τσίτα και γλιτώστε από τις μάστιγες της σύγχρονης καταναλωτικής κοινωνίας. Η έξυπνη τσίτα λύνει δύσκολα σταυρόλεξα και σουντόκου. Ξέρει να υπολογίζει κοινόχρηστα, ΦΠΑ, μαντεύει πόσα κουκούτσια έχει ένα καρπούζι πριν το κόψετε. Μετράει πόσες θερμίδες έχει ένα πιτόγυρο απ' όλα μόνο με τη μυρωδιά και ακόμη σας ξεψυρίζει και μετράει ταυτόχρονα πόσες τρίχες χάσατε το τελευταίο 24ωρο, αλλά γνωρίζει και πότε είναι οι γόνιμες μέρες σας. Ήμουν έτοιμη να φασωθούμε με το ρούλι χθες, ώσπου η έξυπνη τσίτα μου είπε ότι είναι οι γόνιμες μέρες μου. Τελικά ο Ρούλης την έβαλε ξεράλια με τη χειράμαξα στον καναπέ και γλίτωσα. Σε ευχαριστώ, έξυπνη τσίτα. Έξυπνη τσίτα! Για τους 100 πρώτους που θα παραγγείλουν, δώρο ένα DVD με τις περιπέτειες της τσίτας με τον Γκαούρ Ταρζάν. Θα πάω στη ζούγκλα με τον Ταρζάν. Πείτε όχι στις μαϊμούδες. Πάρτε μια έξυπνη τσίτα σήμερα κιόλας. Μόνο από το πρωινό φρικασέ.